να κάνουμε μια τολμηρή ερώτηση για εμάς. Θα ήταν σπουδαίο με όσο μας είπατε να μας πείτε τη σειρά στις αγάπες της καρδιάς σας, στην ιερή σας τράπεζα, όπως λέτε και γράφετε στα έργα σας. Δηλαδή, τι μου ζητάτε? Να γυμνώσω την ψυχή μου, τον εαυτό μου και δημόσια. Όμως, ίσως είναι και μία μεγάλη ευκαιρία για όλους εκείνους οι οποίοι αναζητούν στα αλήθεια αλήθειες που υπερβαίνουν τη μικρότητά μας. Λοιπόν, περιληπτικά θα πω και ουσιαστικά την ερώτησή σας. Στα πρώτα χρόνια, μέχρι τα 28 μου, 29 ετών, η κορυφαία αγάπη μου ήταν η λατρευτική μου αγάπη, όχι απλή αγάπη, λατρευτική αγάπη, στην θεότητα του Χριστού από ετών 7, άνευ διδασκαλιών. Αυτά τα λέω εν συντομία, άνευ διδασκαλιών. Η δεύτερη αγάπη μου μέχρι αυτή την ηλικία, στα 28 περίπου, ήταν η αγάπη μου για τον άνθρωπο. Τρίτη αγάπη μου ήταν η αγάπη μου για τις δυνάμεις της φιλίας σε όλες τις διαστάσεις, για τη φιλική σκέψη, για τον φίλο, για την συνάντηση του κάθε τι που γίνεται μέσα σε δυνάμεις φιλίας, με την αίσθηση της όντως φιλίας. Ήταν πολύ ψηλά. Η τέταρτη αγάπη μου ήταν η αγάπη μου για την γυναικεία φύση. Ναι, υπήρξα νέος εγώ. Και μέσα στην τέταρτη αγάπη μου πάλευε πάρα πολύ μία άλλη αγάπη για να την κατακτήσει, να υπερπηδήσει. Ήταν η πνευματική μου εξέλιξη ως οντότητα, ως προσωπικότητα, ως άνθρωπος, και άλλη στιγμή βρισκόταν αυτή η αγάπη μου για εξέλιξη σε μένα και στο γύρω από εμένα, με την αγάπη μου για τη γυναικεία φύση. Θα ήταν ευκαιρία να πω, με ρωτάτε να γυμνώσω την καρδιά μου. Ελπίζω να μπορείτε να τα κάνετε και εσείς αυτά, ειλικρινά. Πάλευε λοιπόν η αγάπη μου για την πνευματική εξέλιξη με τη γυναικεία φύση. Ναι, αλλά εγώ μέχρι τα 28 μου ήμουν παρθένος. Θεληματικά. Όχι γιατί δεν είχα ευκαιρίες ή δεν μου δόθηκαν ευκαιρίες. Ήτανε μία θεληματική άσκηση του εαυτού μου, γιατί πίστευα ότι ένας άντρας όταν μπορεί σε μία γυναίκα να ζήσει όλες τις γυναίκες του πλανήτη, τότε είναι ολοκληρωμένος, να μπορεί να δοθεί, να καταθέσει τον εαυτό του. Η ζωή βέβαια όμως δεν κινήθηκε έτσι μέχρι τα 28 μου. Πρώτη μου αγάπη είπαμε, ο Θεός, η λατρευτική, συγκεκριμένα η λατρευτική μου αγάπη για την θεότητα του Χριστού, όχι απλά και όχι διδαγμένος ανθρωποπάθος. Δεύτερη αγάπη μου, η αγάπη μου για τον άνθρωπο. Τρίτη αγάπη μου, η αγάπη μου για την φιλία. Τέταρτη αγάπη μου για τη γυναικεία φύση, και αυτή πάλευε με τη δύναμη της εξέλιξης. Λοιπόν, όταν ήρθε το πλήρωμα των καιρών για εμένα, 28 χρονών και κάτι, έγινε μία ανατροπή μεγάλη. Πρώτη μου αγάπη παρέμεινε η αγάπη μου για τη θεότητα του Χριστού. Δεύτερη αγάπη μου, η αγάπη μου για τον άνθρωπο, για τον συνάνθρωπο. Τρίτη αγάπη μου όμως ήρθε τώρα, η αγάπη μου για την εξέλιξη την δική μου και όσων στο μέλλον θα έπαιρναν από εμένα. Όσων θα ήθελαν, που τότε δεν ήξερα αν υπήρχαν να πάρουν, αλλά
Τέταρτη ήρθε η αγάπη για τη φιλία και έπεσε πιο κάτω η αγάπη γιατί είναι η γυναικεία φύση. Εκεί γνώρισα όμως, σε εκείνο το χρονικό περιθώριο γνώρισα την πρώτη γυναίκα της ζωής μου. Και σωματικά και ως αρσενικό και ως έρωτα και ως όλα αυτά. Οφείλω όμως να πω ότι η ζωή ήταν λίγο παράξενη σε αυτό το κομμάτι. Τότε στην αρχή πίστεψα ότι με αδίκησε. Με τα χρόνια σήμερα δηλώνω ευγνώμων στο Θεό. Τα χρόνια όμως πέρασαν και ήρθε η ζωή πια πιο απαιτητική, κάπου σε ηλικία 33 ετών, 34, όπου ανατράπηκαν τα πάντα. Πρώτη μου αγάπη έμεινε η λατρευτική μου αγάπη για τον Χριστό. Δεύτερη αγάπη μου ήταν η αγάπη για τον άνθρωπο. Τρίτη, κάθετη και οριοθετημένη η αγάπη μου για την πνευματική μου εξέλιξη, ως οντότητα ολόκληρη, διανοητικά, συναισθηματικά, υπαρξιακά, σε ιδεώδη, σε πιστεύω, σε χρήση, σε μικρή, σε τιμή, σε ατιμία, σε πλούτο, σε φτώχεια. Είχε παγιωθεί πια. Τέταρτη αγάπη μου ανέβηκε η αγάπη για τη γυναικεία φύση και η αγάπη για τις δυνάμεις της φιλίας ήρθαν μετά τη γυναικεία φύση, προσπαθώντας όμως σε ένα ισορροπημένο κατάσταση, όχι πράγμα, σε μια εσωτερική κατάσταση, προσπαθώντας να διεκδικήσω το δικαίωμα να έχω κι εγώ σύντροφο κοντά μου, που το ήθελα πάρα πολύ. Αυτά έγιναν τότε. Τα χρόνια όμως πέρασαν και θα μιλήσω για σήμερα, γιατί με ρωτάτε για σήμερα, που απευθύνομαι σε εσάς. Πριν 7 χρόνια, κατά εντολή που μέσα μου μίλησε η εσωτερική φωνή της ψυχής μου, αποφεύγω άλλες φράσεις όπως ο άγγελος της ψυχής, όπως ιερό θειόν, όπως Θεία Φωνή, γιατί αυτά για πολλούς είναι αρλούμπες. Αυτό που μέσα μου γεννήθηκε ήταν καθαρά η ανάγκη να τραπούν και πάλι οι αγάπες. Όμως κάθε φορά που αλλάζεις αγάπες, ανατρέπεται πάσα το σύμπαν της ψυχής σου και το έξω σου. Όπως τα είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Πρώτη μου αγάπη σήμερα, τώρα που μιλάω. Από το στόμα μου ακούτε ότι είναι η λατρευτική μου αγάπη στη θεότητα του Χριστού, αδιαπραγμάτευτη σε ζωή και θάνατο, σε πνοή και εκπνοή. Η οποία μου επιβάλλει να είμαι βαθιά πράος και αληθινός. Για μένα ο Θεός είναι απλός, αληθινός και ζωογόνος ενέργεια. Η δέσμευσή μου, σαν κάθε λάτρη του, είναι να εκφράζεται πάνω στη μικρότητά μου το ανθρώπινο μεγαλείο, το όσο αυτός ήθελε θελήσει. Δεύτερη αγάπη μου, έφυγε η αγάπη που είχα για τον άνθρωπο. Η αγάπη αυτή για τον άνθρωπο είναι η μεγαλύτερη αγάπη που μπορεί να έχει άνθρωπος με την αγάπη με τον Θεό. Και παρότι ανώτερη η δεύτερη αγάπη μου ζητήθηκε από μέσα μου, εδώ που σας δείχνω, όχι εδώ, μου ζητήθηκε να κατέβει στην τρίτη ζώνη και να έρθει η τρίτη αγάπη που ήταν για την πνευματική μου εξέλιξη και για την εξέλιξη των ανθρώπων, να έρθει δεύτερη. Εγώ τότε τρόμαξα γιατί είχα περάσει πάρα πολλές δυσκολίες, είχα ζήσει 15 χρόνια ένα βίο πολύ δύσκολο, δεν κλέβομαι, δεν πάω να δείξω. Είχα ζήσει, ο σωματικός κόπος παίζεται σαν είναι ανελαίητος. Ανελαίητος. Τι έγινε και μου ζητιέται αυτό τώρα. Τι σημαίνει αυτό? Όταν κατέβει αυτή η αγάπη και ανέβει η αγάπη για τη διδασκαλία, για το πνεύμα σου, για τον άνθρωπο, τότε όλα θα ανατραπούν για άλλη μια φορά. Σεβόμενος όμως αυτά που είχα εργαστεί σε όλα τα χρόνια και το κάλεσμα του Θεού να απαρνιάται ο άνθρωπος στον εαυτό του και να βρίσκει το Θεό λίγο παραπάνω από όσο μπορεί. Το δέχτηκα αυτό, παρότι κατέβαινε μία μεγάλη αγάπη και εγώ θα γινόμουν λιγότερος. Θα ήμουν πολύ λιγότερος, για μένα. Το δέχτηκα γιατί η δεύτερη αγάπη που μου ζητήθηκε ήταν η αγάπη μου. Ήταν η αγάπη μου για τη δική μου εξέλιξη, για την προσωπική μου εξέλιξη, για την εσωτερική μου κατάσταση και όσον, τώρα, προσέχετε τι λέω, και όσον θα έπαιρναν από εμένα φωτισμό, κατανόηση, διδασκαλία, αίσθηση αγάπης, αίσθηση θεογνωσίας, όποιοι θα έπαιρναν από μένα την εξουσία να τους μεταδώσω
τις δικές μου αλήθειες, το δικό μου λόγο, την δική μου προσωπικότητα, τον δικό μου άνθρωπο, την δική μου ευθύνη και να τους κάνω υπεύθυνους, ελεύθερους και να ακολουθήσουν αυτοί οι όποιοι θέλανε, όσοι θέλουν, όσο θέλουν να πάρουν από εμένα τη πνευματική εξέλιξη, εσωτερική αναγέννηση, κατανόηση της ζωής σε ένα καλύτερο κόσμο αντιλήψεως, σε μια καλύτερη και πιο ευλογημένη κατάσταση πίστεως, η οποία δεν θα έχει μέσα της κρυφά, πούστικα, δεν θα έχει μέσα τους μίση, αντιπάθειες, χολότητες, μίση, δικαιώματα μίσους, δεν θα έχει τέτοια. Πάμε σε άλλα πια επίπεδα. Ναι, αλλά τι γίνεται με την αγάπη για τον άνθρωπο που κατεβαίνει? Σήμερα οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από αληθινό δάσκαλο ζωής. Δεν έχουν ανάγκη από φαντασίες. Σήμερα οι άνθρωποι δεν μπορούν να κατανοήσουν την αγάπη για τον άνθρωπο. Παγκόσμια, τα πλήθη των ανθρώπων έχουν ανάγκη για πνευματική εξέλιξη περισσότερο από όσο ποτέ. Σκόπιμα τα κράτη, οι κυβερνήσεις, οι παιδείες, οι φιλοσοφίες και ομά να το πούμε τα συμφέροντα, τα οικονομικά έχουν κατεβάσει τον πλανήτη, την ποιότητα παγκόσμια του ανθρώπου, είτε αυτή είναι θρησκευτική, είτε οικονομική, είτε συναισθηματική, είτε διανοητική, είτε λεκτική, είτε οντολογικά ο άνθρωπος σήμερα υποφέρει. Και εδώ, στο πρόσωπό μου, στους λόγους μου, στα έργα μου, γίνεται μια προσπάθεια να ακούσετε ότι τίποτε σπουδαιότερο από τι οντολογική ποιότητα έχετε. Είναι ο μόνος σας θησαυρός εδώ και στην αιωνιότητα. Η μόνη αληθινή σας περιουσία είναι η ποιότητα που σαν πλάσματα έχετε. Αυτό θα σας δώσει θέση στην αιωνιότητα, αυτό σας καθορίζει εδώ. Αρχή και τέλος είναι η οντολογική σας υπόσταση. Και η αγάπη μετά, όταν οριμάζεις για την εξέλιξή σου, για το πνεύμα σου, στη διανόησή σου, η αγάπη για τον άνθρωπο θα έρθει. Οδυνηρό για μένα, έχουν περάσει 7 χρόνια, έχω πετύχει περίπου το 60% και ένεκα αυτής της αλλαγής ξαναβγήκα δημόσια, έστω και μέσα από αυτά τα βίντεο, έστω και μέσα από προσωπικές ομιλίες, έχω αφιερώσει ξεκάθαρα τον εαυτό μου για όποιον ενδιαφέρεται. Με συγχωρείτε γι' αυτό. Επομένως, για όποιον ενδιαφέρεται. Επομένως, κάθε άνθρωπος που θέλει να πάρει από αυτά που λέω και γράφω, θα είναι υπεύθυνος σύμφωνα με αυτά που δέχεται ή απορρίπτει. Σήμερα, η τέταρτη αγάπη μου είναι η αγάπη μου για την γυναικεία φύση, γιατί την έχω ανάγκη, όχι εγώ να ζω με γυναίκα, αλλά να υπάρχει ενέργεια, σεβασμός, αγάπη για τη γυναικεία φύση, γιατί μέσα σε αυτό προσωπικά τιμώ την Παναγία ως οντότητα αυθεντικής εκφράσεως της θεϊκής φύσης κάθε γυναίκας. Όχι με κάποιο θρησκευτικό έτσι, συναίσθημα χαμηλό με την έννοια των σωματικών, της τυπολατρείας, αυτής της ψευτοτιμής που δίνουν κάπως θρησκοληπτικά. Για εμένα, η αγάπη για την γυναικεία φύση φέρνει μέσα της την αγάπη για τη μητρότητα, την αγάπη για τον έρωτα, την αγάπη για τον άνδρα, την αγάπη για τον Άγιο. Από τη γυναίκα γεννήθηκαν Άγιοι, από τη γυναίκα μορφώθηκαν άνθρωποι. Όσο και αν αποτύχω ως οντότητα απέναντι στην κάθε γυναίκα που με πλησίασε ή δεν πέτυχα να της μεταδώσω θεϊκό άνδρα, καταθέτω το σεβασμό μου. Μέσα σε αυτήν υπάρχουν οι δυνάμεις της φιλίας, οι δυνάμεις πολλών δυνάμεων ιερών, και ελπίζω να καταλαβαίνετε ότι αυτό φτάνει και στην φυσική διάσταση της ζωής και στην τιμή του αρσενικού και θηλυκού και στην τιμή του, όταν λέμε ο γιος μας, όταν λέμε η κόρη μας ή όταν λέμε η γυναίκα μας ή όταν λέμε εγώ σαν άνδρας μιλάω.
Έτσι λοιπόν ο γυμνός κατέθεσα μπροστά σου τις αγάπες που σήμερα υπάρχουν, που χτες υπήρχαν και στην πορεία ενδιάμεσα μέχρι το σήμερα άλλαξαν. Παρακαλώ, θα ήθελα όλοι να φτάσετε στην αλήθεια, να γνωρίζετε τι αγαπάτε στην παιδιά σας και να καταλαβαίνετε ότι σύμφωνα με αυτά που αγαπάτε, οριοθετείτε όλη σας η υπόσταση και με τις τρεις πρώτες σας αγάπες νοηματοδοτείτε ή αγιοποιείτε ο εσωτερικός λάτρης της ψυχής σας ή χάνετε το λάτρη της ψυχής σας, τον ιερέα τον εσωτερικό σας και βρίσκεστε από ανώτερα όντα κατώτερα. Εύχομαι οι αγάπες σας να σας αναδεικνύουν όντα φωτεινά, πάνω απ' όλα λατρευτικά, γιατί λένε οι άνθρωποι αγαπάω. Ναι, άλλο αγαπάω, άλλο λατρεύω. Η πρώτη μεγάλη εντολή που ο Θεός έδωσε στους ανθρώπους και η ψυχή μας το φέρνει μέσα της ως εντολή είναι μην ποιείς, μη φτιάχνεις είδωλα μέσα στον εαυτό σου και κάνεις αυτά τα είδωλα, δηλαδή τις αγάπες, είτε για τα χρήματα, είτε για το εγώ σου, είτε για τις ανάγκες, μην τα κάνεις Θεό. Ο Θεός υπερέχει όλων αυτών για να μπορεί να μας τρώνει, να μας ελευθερώνει και να ακούμε ολοκάθαρα τη φωνή του. Είστε αγαπητοί. Ναι, ευχαριστώ.